Λοιπόν, τώρα θα κλάψεις. Τώρα θα κλάψεις. Το έκανα ρεκόρντ. Πάω πάνω να αφήσω το obsidian. Βλέπε τα γελάζεις, βλέπε. Και σου λέει ο τύπος, όχι ρε μαλάκα, δεν θα σε αφήσω. Και θα φέρω και την παρέα μου να σε φάει. Λες να με φάει όντως? Για να δούμε πόση ώρα θα παλεύουνε όλοι. Βλέπε πώς θα έρθουν. Βλέπε. Περίμενε. Βλέπε και τη ζωή μου. Περίμενε, λέει πώς θα έρθει σε λίγο, βλέπε. Είμαι μόνος μου, Βλέπε λίγο. Ας του κι άλλοι, περίμενε. Βλέπε τους μπλε, όλοι πάνω μου. Κοίτα, τη ζωή μου, κοίτα. Κλαίω. Βλέπε. Έφυγε εδώ, ξενέρωσε. Πάει κι ο άλλος. Δες τες. Η κοιλιά μου. Είστε πιο αστείο, Δεν με φάγανε ποτέ εν τέλει. Ποιος χειλά, ρε. Ρε μαλάκα, πώς τους κατουράω έτσι. Πες μου, δεν νιώθουν ηλίθιοι τώρα αυτοί. Άντε, γεια.